Καλημέρα, εδώ ο ψίστης θα σας δείξει πώς θα φτιάξουν το ψήσιμο του αρνιού σε χωριάτικο φούρνο. Εκεί σου έχω τον αναπτήρα. Εκεί. Ναι. Το πατάς εκεί, ναι. Ανάβει το φούρνο μας. Λοιπόν, τι πρέπει να γίνει ο φούρνος για να είναι έτοιμος? Πρέπει να καεί πολύ και να σπρίσει μέσα όλος. Τώρα όπως βλέπετε ακόμα είναι μαύρος. Κατράμει. Θα περιμένουμε συνέχεια. Όπως βλέπετε προχωράει η φωτιά. Έχει δυναμώσει. Μαστρομπάμπη, πώς τη βλέπεις τη φωτιά? Καλή. Εδώ βλέπετε ένα φούρνο που τον έχει φτιάξει ο Μαστρομπάμπης χειροποίητος. Είναι σκαμμένος όλος μέσα στη γη. Όπως βλέπετε δεν εξέχει καθόλου απ' έξω. Είναι όλος μέσα στη γη χτισμένος. Και τον έχει δώσει με άμμο θαλάσσης. Όσο πάμε δυναμώνουμε την ένταση στο φούρνο. Καλά πάμε. Μια χαρά. Πολλά λόγια λες. Όπως βλέπετε σιγά σιγά ο φούρνος μας αρχίζει να σπρίζει. Αλλά ακόμα δεν είναι έτοιμος. Ο φούρνος μας άσπρισε τελείως. Είναι έτοιμος σιγά σιγά να το φτιάξουμε για ψήσιμο. Να βάλουμε τα κάρβουνα στην άκρη, να ξεκινήσουμε το ψήσιμο. Βάλαμε μέσα το αρνί μας. Και εδώ μέσα έχουμε βάλει γίγαντες. Και τώρα το σφραγίζουμε. Και μετά από τόσες ώρες ανοίγουμε το φούρνο να δούμε το αρνί μας. Έτοιμο, σούπερ, από μυρωδιές.